Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Εύχομαι υγεία και ευτυχία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Χαρούμενο το νέο έτος με ευτυχία, υγεία στις οικογένειές σας και να τελειώσουμε τη χρονιά χωρίς τραυματισμούς κανένας ποδοσφαιριστής. Η οικογένεια του Ηρακλή Θερμαϊκού σας εύχεται χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Με υγεία, αγάπη και ευτυχία. Και χαμόγελα, πολλά χαμόγελα. Η ομάδα της ΑΕΠ Πηλαιάς σας εύχεται καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά. με υγεία, ευτυχία και τύχη. Καλές γιορτές! Είμαστε η ομάδα της Νίκης Καρδιάς και ευχόμαστε καλή χρονιά! Καλές γιορτές, με υγεία και αγάπη σε όλους. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, με υγεία πάνω απ' όλα. Χρόνια πολλά. Έχουμε υγεία, ευτυχία στο νέο έτος σε όλες τις οικογένειες. Χρόνια πολλά με υγεία και ευημερία. Χρόνια πολλά με υγεία και αγάπη σε όλες τις οικογένειες. Ο Αχιλλέας Τριανδρίας σας εύχεται Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο το νέο έτος. Καλές γιορτές! Υγεία και πρωτάθλημα Άρης. Να είμαστε όλοι υγιείς και να γυρίσουμε πίσω στη δουλειά μας. Άντε, εντάξει, μπράβο. Καλές γιορτές. Με υγεία πάνω απ' όλα. Χρόνια πολλά σε όλους και καλά με υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Εύχομαι το 25 να τους βρει όλους χειμωνιασμένους, αγαπημένους και να πετύχετε όλα όσα ονειρεύεστε. Η οικογένεια της Δόξης Ασύρου σας εύχεται χρόνια πολλά, με υγεία. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Υγεία σε όλες τις οικογένειες των παιδιών, χωρίς τραυματισμούς και εύχομαι ο καλύτερος να πάρει το πρωτάθλημα. Τι εύχη, μόνο νίκες. Μόνο νικές. Και υγεία πάνω απ' όλα. Και από τη μικρή την Ακαδημία που μεγαλώσαν τα παιδάκια μας. Καλά Χριστούγεννα με υγεία και η ομάδα μου πίσω. Καλές γιορτές, με υγεία. Καλά Χριστούγεννα με υγεία πάνω απ' όλα. Από την ομάδα του Γερανού Ροκάς σας ευχόμαστε Καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά. Ευχόμαστε καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο, με υγεία. Ευχόμαστε να γίνονται όμορφα παιχνίδια μέσα στο γήπεδο, να έχει το κόσμος, να στηρίζει το ρεστιωτικό ποδόσφαιρο και κάθε ομάδα να πετύχει τους στόχους της. Η ομάδα της Ρεδιστού σας εύχεται καλά Χριστούγεννα σε εσάς και στις οικογένειές σας με υγεία και ό,τι αγαπάτε. Χρόνια πολλά και καλές γιορτές από την οικογένεια της Καρδιάς. καλά Χριστούγεννα σε όλους. Η οικογένεια του Αγροτικού Αστέρα σας εύχεται καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα!